Πάμε στο αγροτικό και ήθελα να κάνουμε αυτή τη συζήτηση και να την κάνουμε με τον πρώην Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Φίλιππο Σαχινίδη, και πρώην βουλευτή και άνθρωπο που προέρχεται με βάση την καταγωγή του από πληττόμενο μέρος, γιατί σε αυτή την ιστορία που συζητάμε υπάρχει ένα θέμα των αγροτών που είναι η λειτουργία του τομέα του πρωτογενούς παραγωγής στην Ελλάδα, ένα άλλο των κτηνοτρόφων που μπορούμε να το συζητήσουμε άλλη φορά, και ένα ξεχωριστό, μπορεί να τα συνδέουμε, αλλά οι το αγρότες της Θεσσαλίας. Έτσι, το ξεχωριστό θέμα έχει να κάνει με τους αγρότες της Θεσσαλίας και με τον τρόπο με τον αντιμετωπίζουμε φυσικές καταστροφές. Διάβαζα 2-3 πράγματα που έγραψε ο κύριος Σαχινίδης για την ΚΑΠ. Διαβάζω ότι, και πολύ ωραία το ακούω, να επαναδιαπραγματευτούμε την ΚΑΠ, αλλά δεν τη διαπραγματευόμαστε. Ως Ελλάδα είμαστε ένας στους 27 και εκεί δεν είναι και το ευκολότερο δυνατό να το πετύχεις ή να πετύχεις το βέλτιστο δυνατό αποτέλεσμα. Συμβιβάζεσαι. Και όλα αυτά τα βάζω στο τραπέζι, γιατί κατά πόσο φαίνεται ο κύριος Φίλιππος Σαχινίδης θα είναι στο ευρωψηφοδέλτιο του ΠΑΣΟΚ και θα διεκδικήσει και την ψήφο μας. Θα τον καλημερίσουμε λοιπόν. Καλή σας ημέρα, κύριε Σαχινίδη. Καλημέρα σας. Επιτρέψτε μου ένα σχόλιο σε αυτά που είπε ο κύριος Παπαγεωργίου ό,τι αφορά το θεσμικό ζήτημα της υποψηφιότητας. Αυτό δεν είναι κάτι το οποίο θα το αποφασίσω εγώ. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα το αποφασίσει ο πρόεδρος και τα αρμόδια όργανα του ΠΑΣΟΚ Κινήματος Αλλαγής σε μια διαδικασία η οποία κατά πάσα πιθανότητα θα γίνει τον Μάρτιο. Οπότε ναι, είμαι παρόν, δηλώνω παρόν, αλλά τις αποφάσεις τις οριστικές τις παίρνει ο πρόεδρος και τα αρμόδια όργανα. Τα λεγόμενα τα παίρνω τελείως απάνω μου και βασίζομαι στο ρεπορτάζ και σε αυτά που έχω διαβάσει μέχρι σήμερα και σε αυτά που μαθαίνουμε από το ΠΑΣΟΚ. Επιτρέψτε επίσης να συμπληρώσω και ένα άλλο βιωματικό στοιχείο σε ό,τι αφορά την εμπειρία μου με την αγροτική ζωή της χώρας. Μέχρι τα 18 μου η οικογένειά μου έβαζε καπνά και επομένως έχω και προσωπική βιωματική εμπειρία από τα προβλήματα με τα οποία βρίσκονται αντιμέτωποι οι αγρότες στη Θεσσαλία, ειδικά, που είναι ιδιαίτερα τα προβλήματα, και στην Ελλάδα γενικά. Καταλαβαίνω τους προβληματισμούς σας και ιδιαίτερα το σχόλιο σας ότι η νέα ΚΑΠ δεν μπορεί να αποτελέσει αντικείμενο επαναδιαπραγμάτευσης. Πολύ σωστά το βάλατε, είμαστε μία από τις 27 χώρες. Θα ήθελα να σας παραπέμψω σε ένα δημοσίευμα των Financial Times στις 5 Φεβρουαρίου του 2024 που ξεκινάει με μία αναφορά στη Γαλλία, τη Γερμανία, την Ιταλία και την Ελλάδα, όπου διαπιστώνοντας τα προβλήματα των αγροτών σε αυτές τις χώρες και των κινητοποιήσεων, παραπέμπει στον κίνδυνο εν ώψη των ευρωεκλογών τις διαμαρτυρίες αυτές να τις αξιοποιήσει η ακροδεξιά, η οποία διακρίνεται και για τον ευρωσκεπτικισμό της και για την επιθετικότητά της, και αρχίζει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή να επανεξετάζει πολλά από αυτά τα οποία αποφασίστηκαν. Και να ξυλώνει, μεταφέρω ρεπορτάζ εδώ, ξύλωσε το ΣΟΥΡ, το ΣΟΥΡ είναι το πρόγραμμα μείωσης των φυτοφαρμάκων. Ξύλωσε ότι έκανε δώρο κυρίως στο Μακρόν, είναι αυτή η ιστορία, μια εβδομάδα πριν. Και το λέω αυτό γιατί περισσότερο θέλω να τεκμηριώσω ότι πολλά πράγματα που εκ πρώτης όψεως φαίνεται ότι δεν αποτελούν αντικείμενο διαπραγμάτευση, δεν μπορούν να συζητηθούν κάτω από την πίεση, και βεβαίως αυτή η πίεση δεν ήταν κοινή σε όλες τις χώρες, με την έννοια ότι πέρα από τη συναντήληψη που μπορεί να έχουν οι αγρότες για τον τρόπο με τον οποίο επιδιώκεται το πράσινισμα της αγροτικής καλλιέργειας με τα οικολογικά σχήματα που ήρθαν στη νέα ΚΑΠ, υπάρχουν όμως και επιμέρους διαφορές. Γι' αυτό και θα ήθελα να επισημάνω ποιες είναι οι ιδιαιτερότητες της ελληνικής γεωργίας σε σχέση με αυτή των άλλων χωρών, δηλαδή με τη γεωργία των άλλων χωρών, και να επικεντρωθούμε λιγάκι στα προβλήματα με τα οποία βρίσκονται αντιμέτωποι οι Έλληνες αγρότες και ιδιαίτερα ένα κομμάτι αυτών της Θεσσαλίας που υπέστησαν χωριστή, αν θέλετε, καταστροφή από την τελευταία καταιγίδα του Ντάνιελ. Είχε προηγηθεί και μία άλλη που τους είχε δημιουργήσει έντονα προβλήματα, ο Ιαννός, αλλά τώρα νομίζω ότι φτάσαμε σε ένα οριακό σημείο. Να βάλω δύο, αν θέλετε, τίτλους για να γίνω περισσότερο κατανοητός σε όσους μας ακούνε. Το πρώτο μεγάλο πρόβλημα, το οποίο αφορά όλους τους Έλληνες παραγωγούς, έχει να κάνει με το κόστος καλλιέργειας. Αυτό αυξήθηκε κατακόρυφα. Είναι το αποτέλεσμα παραγόντων που δεν επηρεάζονται από τους αγρότες. Έχει να κάνει με το κόστος της ενέργειας, έχει να κάνει με το κόστος των λιπασμάτων και των φυτοφαρμάκων και όλων των υλικών, ακόμη και των σπόρων που χρησιμοποιούν. Όλα αυτά ανέβηκαν, αλλά δεν ανέβηκε η τιμή στην οποία διαθέτουν τα προϊόντα τους. Και μάλιστα είχε ένα εξαιρετικό ρεπορτάζ πρόσφατα η Καθημερινή, όπου έπαιρνε δύο συγκεκριμένα προϊόντα, το μαρούλι και το γάλα, και
προσπαθούσε να εξηγήσει ποια είναι η τιμή στην οποία ο παραγωγός διαθέτει το προϊόν και ποια είναι η τιμή την οποία πληρώνει ο καταναλωτής. Η απόσταση είναι πάρα πολύ μεγάλη και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας απασχολήσει. Το δεύτερο ζήτημα, το οποίο είναι επίσης σημαντικό, έχει να κάνει με το τι προβλέπει η νέα ΚΑΠ και πώς αντί να στηρίξει τα εισοδήματα των αγροτών, είναι τόσο δύσκολη η εφαρμογή της και επειδή δεν έχει γίνει ούτε η σχετική προετοιμασία αλλά ούτε και η ενημέρωση, όλα δείχνουν πλέον ότι οι αγρότες θα έχουν μικρότερο εισόδημα από τις ενισχύσεις και θα τα χάσουν και σε πολλές περιπτώσεις δεν θα μπορέσουν να τα συμπληρώσουν. Αν θέλετε μετά θα μπορέσουμε να το εξειδικεύσουμε. Και το τρίτο, που είναι πιο ειδικό και αφορά τους αγρότες της Θεσσαλίας, παρά το γεγονός ότι έχει μεσολαβήσει ένα σημαντικό χρονικό διάστημα, δεν έχουμε καταλάβει αν η κυβέρνηση θα έχει ένα επιχειρησιακό σχέδιο μεσομακροπρόθεσμο έτσι ώστε να ανασυγκροτηθεί η Θεσσαλία και να συνεχίσει να έχει αυτόν τον σημαντικό ρόλο που είχε στην παραγωγή αγροτικών προϊόντων που στηρίζουν, αν θέλετε, και τη διατροφική ασφάλεια της χώρας. Διότι το ζητούμενο είναι να μην χάσουμε αυτή τη δυνατότητα να καλλιεργούμε τη δική μας γη με προϊόντα των οποίων την ποιότητα θα την ελέγχουμε για να είμαστε σίγουροι ότι αύριο μεθαύριο δεν θα εξαρτώμεθα αποκλειστικά και μόνο από τις εισαγωγές. Αυτά έτσι ως μια εισαγωγή για να γίνω κατανοητός ποιοι είναι οι προβληματισμοί των αγροτών που έχουν βγει τώρα στους δρόμους. Και το θέμα είναι πώς μπορούν να ικανοποιηθούν αυτοί οι προβληματισμοί, διότι η αύξηση του κόστους τόσο στα φυτοφάρμακα και στην ενέργεια, το θέμα που απασχολεί δηλαδή και τους αγρότες σε πανευρωπαϊκό επίπεδο, είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δει όλη η Ευρώπη συλλογικά, δεν είναι μόνο ελληνικό ζήτημα. Έχετε δίκιο. Ας ξεκινήσουμε από ένα κοινό πρόβλημα, το ενεργειακό κόστος. Όπως καταλαβαίνετε, τα προηγούμενα χρόνια, και δεν αναφέρομαι στην περίπτωση της Ελλάδος, αναφέρομαι και στις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες και με αφορμή την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, οι περισσότερες κυβερνήσεις έσπευσαν να στηρίξουν τους αγρότες κάνοντας μια σειρά από παρεμβάσεις στο κόστος της ενέργειας, γιατί πραγματικά αυτό παίζει καθοριστικό ρόλο και στη δυνατότητά τους να καλλιεργούν διασφαλίζοντας και ένα ικανοποιητικό εισόδημα. Όχι να καλλιεργούν με ζημία, διότι αν καλλιεργούν με ζημία αντιλαμβάνεστε ότι αυτό μπορούν να το αντέξουν 1 ή 2 χρονιές, αλλά μετά θα αναγκαστούν να αποσυρθούν. Άρα εδώ υπάρχει ένα κρίσιμο ερώτημα. Έσπευσε η κυβέρνηση να πει ότι ξέρετε κάτι, αυτά μπορώ, έδωσα το 10% έκπτωση, που πάνω στα 17 λεπτά την κιλοβατόρα, δηλαδή 1,5 λεπτό είναι αρκετό. Εγώ θα έλεγα κάτι πολύ απλό. Ας έρθει κάποιος από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης να κάνει ένα business plan για λογαριασμό ενός αγρότη, να προσυπολογίσει ποιο είναι το όφελος για τον αγρότη από τα μέτρα τα οποία ανακοίνωσε και να δείξει τελικά πόσο μπορεί να αντέξει ο Έλληνας αγρότης με τις παρεμβάσεις αυτές τις οποίες έκανε, είτε δηλαδή με την αναφορά στη μείωση του κόστους ηλεκτρικού ρεύματος, είτε με τη ρύθμιση των οφειλών που έχουν, είτε με την αναφορά που είπε για τους ΣΤΟΕΒ και την πρόσβαση που θα έχουν στους ΣΤΟΕΒ, και τότε αυτό το business plan να το θέσουν στη δημόσια συζήτηση, να πάρουν ένα τυπικό αγροτικό αν θέλετε κλήρο και να πούνε ένας αγρότης που έχει τη συγκεκριμένη καλλιέργεια, ο οποίος βάζει 100-150 στρέμματα, έχει αυτό το κόστος παραγωγής και ερχόμαστε εμείς και του δίνουμε αυτή την έκπτωση και κάνουμε αυτές τις παρεμβάσεις. Να δούμε ποιο είναι το τελικό αποτέλεσμα για να είναι η δημόσια συζήτηση, αν θέλετε, εμπλουτισμένη με όλα εκείνα τα στοιχεία που θα μας επιτρέψουν να καταλάβουμε ποιο είναι το πρόβλημα και γιατί οι αγρότες μετά από πολλά χρόνια βγαίνουν ξανά στους δρόμους. Στο παρελθόν, όπως ξέρετε, συνήθως οι πολίτες είχαν μια αντίθεση ή άρνηση να παρακολουθήσουν τους προβληματισμούς των αγροτών. Για πρώτη φορά οι δημοσκοπήσεις καταγράφουν ότι η πλειοψηφία των Ελλήνων πολιτών, δεν σας λέω όλοι οι Έλληνες πολίτες, αλλά η πλειοψηφία των Ελλήνων πολιτών δείχνει μια κατανόηση στους προβληματισμούς που καταγράφουν. 7 στους 10 για την ακρίβεια και όχι για τις κινητοποιήσεις, για τα αιτήματα και τον τρόπο τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Επομένως είναι κρίσιμο, και επειδή εδώ πέρα μπαίνουν και μια σειρά από ζητήματα, ξέρετε, τόσο η ενεργειακή κρίση όσο και η κρίση πανδημίας μας υποχρέωσε να προσλαμβάνουμε την πραγματικότητα με έναν διαφορετικό τρόπο. Σε τέτοιο βαθμό που η Ευρώπη έβαλε για πρώτη φορά στην ατζέντα της το ζήτημα της στρατηγικής αυτονομίας. Δίπλα στο ζήτημα της στρατηγικής αυτονομίας και με αφορμή και την κλιματική κρίση έβαλε και το ζήτημα της διατροφικής ασφάλειας. Αν λοιπόν κοιτάξουμε λίγο τα στατιστικά στοιχεία της χώρας μας σε ό,τι αφορά τις καλλιεργήσιμες εκτάσεις, θα διαπιστώσουμε ότι αυτές την τελευταία δεκαετία έχουν μειωθεί. Αυτό είναι το πρώτο καμπανάκι.
εάν κοιτάξουμε τις εισαγωγές που έχουμε σε αγροτικά προϊόντα, θα δούμε ότι είναι ιδιαίτερα αυξημένες. Και όπως ξέρετε, όσο αυξάνονται οι εισαγωγές, τόσο μειώνεται ο ρυθμός ανάπτυξης της οικονομίας, αν δεν συνοδεύεται από αντίστοιχη αύξηση των εξαγωγών. Και εκείνο που είναι χαρακτηριστικό και πρέπει επίσης να μας προβληματίσει είναι ότι ένα σημαντικό μερίδιο στις εισαγωγές έχουν προϊόντα στα οποία η Ελλάδα θεωρητικά έχει ένα συγκριτικό πλεονέκτημα. Αναφέρομαι στα κυπευτικά, αλλά όχι μόνο σε αυτά. Επομένως, κάτι δεν πάει καλά. Κάτι δεν πάει καλά σε ό,τι αφορά τη στρατηγική μας για το πρότυπο ανάπτυξης που θέλουμε, διότι όταν κατέρευσε η χώρα του 2008-2009, το πρόβλημα δεν ήταν μόνο δημοσιονομικό, αλλά ήταν και πρόβλημα διαρθρωτικό της οικονομίας. Είχαμε τότε ελλείμματα στο ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών της τάξης του 14 και 15%. Και οι περισσότεροι από εμάς που προβληματιζόμασταν για αυτή τη διαρθρωτική αδυναμία, είπαμε ότι πρέπει να δώσουμε ισόρροπη έμφαση στον πρωτογενή τομέα, στη μεταποίηση και στον τομέα των υπηρεσιών. Αν στραφούμε μονοθεματικά στον τουρισμό που είναι ευπαθής και στην υγειονομική και στην κλιματική κρίση, διατρέχουμε κίνδυνο κάθε φορά να αναρωτιόμαστε γιατί η ελληνική οικονομία έχει προβλήματα όταν ξεσπά μια κρίση. Πρέπει λοιπόν να έχουμε μια στρατηγική για τον πρωτογενή τομέα. Κατανοώ τους δημοσιονομικούς περιορισμούς. Πέρασα από το Υπουργείο Οικονομικών σε δύσκολα χρόνια και καταλαβαίνω ποια είναι τα προβλήματα με τα οποία μπορεί να βρίσκεται αντιμέτωπος κάθε φορά ο Υπουργός των Οικονομικών όταν διατυπώνονται από αιτήματα για ενισχύσεις. Από την άλλη μεριά όμως θα πρέπει να έχουμε ένα σαφές πρόγραμμα για το πώς θέλουμε να λειτουργήσει ο πρωτογενής τομέας, για το πώς θέλουμε να λειτουργήσει η ελληνική γεωργία και η ελληνική κτηνοτροφία. Και τα αιτήματα που καταθέτουν οι αγρότες πρέπει να αποτελέσουν αντικείμενο προβληματισμού μιας ευρύτερης στρατηγικής. Πολλό δε μάλλον που υπάρχουν και φοβερά προβλήματα που προκύπτουν από την νέα κοινή αγροτική πολιτική, και εδώ μπορώ να καταλογίσω ευθύνη στην κυβέρνηση, δεν είχε ενημερώσει τους αγρότες, δεν είχαν σαφή εικόνα. Για παράδειγμα, για να πάρουν τώρα κάποια χρήματα από τις ενισχύσεις θα πρέπει να χρησιμοποιήσουν συγκεκριμένα λιπάσματα. Κανείς δεν τους είχε ενημερώσει ποια είναι τα λιπάσματα τα οποία έπρεπε να χρησιμοποιήσουν, έτσι ώστε να δικαιούνται αυτές τις αποζημιώσεις, γιατί τα λιπάσματα επηρεάζουν την προσπάθεια για το πρασίνισμα. Αν χρησιμοποιείς τα λάθος λιπάσματα δεν δικαιούσε χρήματα. Και αυτό είναι ένα μόνο απλό παράδειγμα από τα πολλά που θα έπρεπε, ας πούμε, να έχουν ενημερωθεί οι αγρότες για να μπορέσουν να εξασφαλίσουν στο πλαίσιο της νέας ΚΑΠ αυτές τις ενισχύσεις που στο παρελθόν είχαν και συμπλήρωναν το εισόδημά τους για να μπορούν να παραμείνουν στις καλλιέργειες. Για λόγους χρόνου βάζουμε μια ανωτελεία εδώ. Προφανώς και σε επίπεδο διαπραγμάτευσης, επαναδιαπραγμάτευσης, ακόμα και καθυστερήσεων αναβολής εφαρμογής προβλέψεων της ΚΑΠ, θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε, αν όλα πάνε όπως διαβάζουμε. Επιτρέψτε μου ένα τελευταίο. Ξέρετε, μέσα σε αυτά που βάλανε για το πρασίνισμα είναι για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τα χωράφια. Κάποια θα πρέπει να μένουν ξερικά, κάποια θα πρέπει να μένουν ακαλλιέργητα. Δηλαδή στα 3 χρόνια, ανά 3 χρόνια. Η αγρανάπαυση που ουσιαστικά πήγαινε χρόνο πίσω. Έτσι. Λοιπόν, καταλαβαίνετε ότι όταν σε μια χώρα που έχει μικρό σχετικά κλήρο υποχρεώνει στους αγρότες να αφήσουν ακαλλιέργητα κάποια εδάφη, καταλαβαίνετε αυτό και εισοδήματα αφαιρεί και πρακτικά δεν μπορεί να βοηθήσει χώρες όπως η Ελλάδα. Δηλαδή έχουμε μια κοινή αγροτική πολιτική που δεν μπορεί να ταιριάζει σε όλες τις χώρες, γιατί οι γεωγραφικές ιδιαιτερότητες είναι εντελώς διαφορετικές στην περίπτωση της Γαλλίας, για παράδειγμα, με τις μεγάλες εκτάσεις, και στην περίπτωση της Ελλάδος, που η γεωγραφία, το έδαφος, ας πούμε, δεν επιτρέπει να πεις ότι θα έχω την ίδια πολιτική για αυτές τις χώρες. Γι' αυτό λέω ότι πρέπει αυτές τις ιδιαιτερότητες να τις αντιμετωπίσουμε. Έχει πολύ ψωμί αυτή η συζήτηση. Θα θέλαμε να τη συνεχίσουμε την κουβέντα, αν έχετε και εσείς τη διάθεση. Απλά ο ραδιοφωνικός χρόνος είναι λίγο περιορισμένος, όπως γνωρίζετε. Είμαι στη διάθεσή σας. Ο κύριος Φίλιππος Αχινίδης, οικονομολόγος. Καλή σας ημέρα, οικονομολόγος, ο πρώην βουλευτής και πρώην υπουργός οικονομικών, και κατά πόσο φαίνεται υποψήφιος με του ΠΑΣΟΚ για την Ευρωβουλή.